Ανακοίνωση εξέδωσε η γραμματεία του ΠΑΜΕ επισημένοντας ότι επιδιώκεται η απελευθέρωση των ομαδικών απολύσεων. Λύνουν τα χέρια και με τη βούλα του νόμου στις πολυεθνικές για να αφανίσουν μισθούς και δικαιώματα. Με εισήγηση του εισαγγελέα του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης προτείνεται να δικαιωθεί η πολυεθνική Λαφάργκε που έχει κάνει ομαδικές απολύσεις κατά παράβαση της ελληνικής νομοθεσίας. Καταρχήν να πούμε ότι σαν γραμματεία νομού Ξάνθης του ΠΑΜΕ καταδικάζουμε την εισήγηση του εισαγγελέα του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης να δικαιωθεί η πολυεθνική Αγία Ηρακλής, όπου πριν από 3 χρόνια είχε προβεί σε ομαδικές απολύσεις και τα ελληνικά δικαστήρια τις είχαν κρίνει παράνομες. Αν προχωρήσουν στην υιοθέτηση αυτού του αποτελέσματος, ουσιαστικά ανοίγει ο δρόμος για τα μεγάλα μονοπόλια και τις μεγάλες επιχειρήσεις να απολύουν μαζικά εργαζόμενους. Ουσιαστικά είναι μια επίθεση συνολικότερα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των μεγαλοεργοδοτών, του κεφαλαίου, των κυβερνήσεων, σε ό,τι εργατικά δικαιώματα έχουν απομείνει. Να τονίσουμε ότι το επόμενο διάστημα μεθοδεύεται από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, βάσει των δεσμεύσεων που έχουν απέναντι στο τρίτο μνημόνιο, και κάτι επιταγή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των μεγάλων εργοδοτών, ώστε να περιορίσουν ακόμα περισσότερο το δικαίωμα στην απεργία, θα έχουμε αυτό που λέμε τις ομαδικές απολύσεις, αλλαγή του συνδικαλιστικού νόμου προς το χειρότερο, που ουσιαστικά θα βάλει φρένο σε μια σειρά κατακτήσεις και δικαιώματων των εργαζομένων και του συνδικαλιστικού κινήματος, και ουσιαστικά ο παράδεισος του μεγάλου κεφαλαίου θα είναι η κόλαση των εργαζομένων. Εμείς νομίζουμε ότι πρέπει να ανοίξει μια πλατιά συζήτηση κουβέντα μέσα στους χώρους δουλειάς, μέσα στα συνδικάτα, της ομοσπονδίας και τα εργατικά κέντρα, ώστε αυτές οι μεθοδεύσεις και αποφάσεις που να πάρουν με νόμους τους οποίους θα υιοθετήσουν και μέσα στην ελληνική κοινωνία, να βρουν αντιμέτωπους τους εργαζομένους, ώστε τέτοιες μεθοδεύσεις να μην περάσουν. Άλλωστε, οι κινητοποίησεις της ελληνικής απεργίας του τελευταίου χρόνου έχουν δείξει ότι μπορούν οι εργαζόμενοι να καθυστερούν μέτρα, να ανατρέπουν μέτρα, όμως χρειάζεται ακόμα ένα πιο δυνατό εργατικό κίνημα, μια συσπήρωση των εργαζομένων στα συνδικάτα, όπου θα βάλουν σαν στόχο τις σημερινές απαιτήσεις που έχει η εργατική λαϊκή οικογένεια. Οι αγώνες του τελευταίου διαστήματος έδειξαν ότι το οργανωμένο εργατικό κίνημα σε σύγκρουση με την εργοδοσία και τις πολιτικές δυνάμεις που την υπηρετούν, την Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορεί να βάλει εμπόδια στην αντεργατική πολιτική. Μπορεί να καθυστερήσει αντεργατικά μέτρα, να εμποδίσει την εφαρμογή τους, αναφέρουν σε ανακοίνωσή τους. Τα συνδικάτα, οι ομοσπονδίες, οι επιτροπές στους χώρους δουλειάς και στις γειτονιές πρέπει να συνεχίσουν την αποκάλυψη των σχεδιασμών των επιχειρηματικών ομίλων, να ανοίξει γερή συζήτηση στους χώρους δουλειάς, ενώ προσθέτουν ότι μαζικά οι συνδικαλιστικές οργανώσεις μπορούν να ενημερώσουν για αυτή την εξέλιξη και να πάρουν πρωτοβουλίες κινητοποίησης και δράσης των εργαζομένων, για να βρεθούν έτοιμοι οι εργαζόμενοι να απαντήσουν στους σχεδιασμούς των νέων μέτρων κεφαλαίου, κυβέρνησης και Ευρωπαϊκής Ένωσης.